Καλησπέρα σε όλους παιδιά. Εύχομαι να είστε καλά. Λεωνίδας εδώ. Μετά από αρκετό καιρό, όπως σας είχα πει και την προηγούμενη φορά, επιλέγω να κάνουμε κάποια βίντεο συζητήσεις. Μετά από ένα κοπιαστικό πάλι καλοκαίρι, ξαναλέω, στο οποίο δώσαμε πάρα πολύ ένταση. Δεν υπήρχε χρόνος. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, να παλεύετε για την σωστή και ορθή εξέλιξη τη δική σας και της κοινωνίας μας, όπως έχουμε πει. Πάλι ένα πολύ σημαντικό συμβάν που βέβαια γεγονός, κατάσταση στην οποία ζούμε αυτές τις μέρες, είναι που μου πάτησε τη σκανδάλη πάλι μέσα μου και θεώρησα σωστό να κάνω αυτό το βίντεο και να σας το παραθέσω, όποιος θέλει να το παρακολουθήσει. Και κυρίως, ξαναλέω, θα ήθελα να απευθύνουμε σε νέους ανθρώπους για να μπορούμε να βοηθάμε και να αφήνουμε πάντα ένα καλό θετικό αποτύπωμα που μπορεί να βοηθήσει την νεολαία. Αυτό λοιπόν το γεγονός το οποίο με έκανε και μου διέγειρε την ανάγκη να κάνουμε αυτό το βίντεο είναι για μια συνάντηση και γενικώς για ένα συμβάν που συνέβη στον τομέα της υγείας στη χώρα μας, καθώς χωρίς βέβαια να θέλω, όπως λέμε, να θέλουμε να προσωποποιήσουμε τα πράγματα, πάντα απομονώνουμε το περιεχόμενο, το αναλύουμε για να βγάλουμε ένα θετικό αποτέλεσμα και ένα καλό συμπέρασμα και να δώσουμε μια λύση, έτσι, δεν έχει να κάνει με τα πρόσωπα. Ένα συμβάν λοιπόν που έγινε σε ένα νοσοκομείο, μεγάλο νοσοκομείο, κεντρικό νοσοκομείο της χώρας μας, όπου κάποια στιγμή πήγε να εγκαινιαστεί κάποιο νέο κτηριακό, μια νέα κτηριακή εγκατάσταση από τον υπεύθυνο διοικητή, μάλλον διαχειριστή που έχουμε βάλει εκεί στη θέση στον τομέα της υγείας, να μην λέμε τα ονόματα όπως έχουμε πει. Μια καινούργια λοιπόν κτηριακή εγκατάσταση. Εκεί λοιπόν, όταν πήγε ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος είναι ο διαχειριστής εκλεγμένος από το λαό, να εγκαινιάσουν αυτή την κτηριακή εγκατάσταση, αν κατάλαβα καλά, τον υποδέχτηκαν διάφοροι υγειονομικοί, γιατροί και οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι ήταν και συνδικαλιστές, οι οποίοι ασχολούνταν με τα εργασιακά τους θέματα, εκλεγμένοι ή μη οργανωμένοι τέλος πάντων, και διαπίστωσα κάποια στιγμή αυτό που μάλλον έχουμε διαπιστώσει όλοι, αυτός υπεύθυνος διαχειριστής εκλεγμένος από εμάς τους αποκάλεσε αχαήρευτους, τεμπέληδες και γενικώς χρησιμοποίησε πάρα πολύ άσχημες εκφράσεις, οι οποίες δεν συνάδουν ούτε με το επάγγελμά τους ούτε με την προσφορά των ανθρώπων αυτών στην κοινωνία. Δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος αγωνίζεται, σώζει ζωές από το πρωί μέχρι το βράδυ, δεν μπορεί να είναι αχαήρευτος ούτε τεμπέλης. Αυτή είναι η γνώμη μου. Όπως και να έχει, επίσης ένα άλλο που είδα σε μια αντιπαράθεση που δημιουργήθηκε σε ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, εφόσον καλέστηκαν εκ νέου ο υπεύθυνος κύριος αυτός διαχειριστής, εκλεγμένος μαζί με τους ανθρώπους που εκπροσωπούσαν το νοσοκομείο εκείνη τη στιγμή, ο κύριος λοιπόν αυτός ανέφερε ότι η νέα πτέρυγα που πήγε να εγκαινιαστεί υπήρχε μια διχογνωμία μάλλον μεταξύ των δύο μεριών, των εργαζομένων υγειονομικών, ιατρών ή και οτιδήποτε άλλο και του διαχειριστή κύριου αυτού, ότι υπάρχουν πάρα πολλά ράτσα στα νοσοκομεία, η υγεία παραπέει, αυτά έλεγαν οι εργαζόμενοι, λένε οι εργαζόμενοι, και γενικότερα γιατί έχουν κλείσει πάρα πολλά νοσοκομεία όπως Λιμωθών και αναγκάζεται, δεν υπάρχει η τριτοβάθμια εκπαίδευση,
η τριτοβάθμιση υγειονομική περίθαλψη παραπέει, δεν υπάρχουν υγειονομικοί και γι' αυτό έχουμε ράτσα στα νοσοκομεία. Αυτό υποστήριζαν και υποστηρίζουν οι εργαζόμενοι. Πολλά νοσοκομεία έχουν κλείσει και δεν υπάρχει υποστήριξη στην τριτοβάθμια. Σε αντίθεση, ο διαχειριστής έλεγε το εξής, ότι ο υπεύθυνος αυτός άνθρωπος, ότι στο συγκεκριμένο νοσοκομείο έχουν αυξηθεί τα ράτσα γιατί είναι πάρα πολύ καλό νοσοκομείο και έρχονται πάρα πολλά άτομα και γενικότερα πιστεύονται επειδή έχει πολλούς καλούς γιατρούς και αυτά. Και όχι, δεν φταίει αυτό ότι κλείσαν κάποια νοσοκομεία ή ότι και μάλιστα επέλεξαν οι εκπρόσωποι των εργαζομένων να κάνουν τη διαμαρτυρία αυτή σε μια πάρα πολύ καλή χρονική στιγμή, όπου ένας, έτσι το έλεγε, κάπως έτσι δηλαδή το ανέφερε ο κύριος αυτός, ο οποίος κατά τη γνώμη μου είχε εντελώς λάθος αντίληψη. Το επέλεξαν οι υγειονομικοί να κάνουν αυτή τη διαμαρτυρία σε μια στιγμή χαράς, όπου ένας ενάρετος καλός συνάνθρωπος μας πλούσιος διέθεσε 12 εκατομμύρια, μάλιστα είπε και το ποσό, για να φτιαχτεί η νέα πτέρυγα αυτή του νοσοκομείου που θα εξυπηρετούσε γενικώς και γενικότερα το σύστημα υγείας στην Ελλάδα. Φτιάχνονται, παίρνουμε ιδιωτικές πρωτοβουλίες, ιδιώτες επενδύουν και το κράτος επενδύει και τέλος πάντων. Εδώ λοιπόν, κύριοι, έχουμε ένα πάρα πολύ, και κυρίες και παιδιά, έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα που δημιουργείται. Το πρόβλημα που δημιουργείται το έχουμε αναφέρει και το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές και σε προηγούμενα βίντεο που έχω κάνει, συζητήσεις που έχουμε αναπτύξει, είναι το πώς εμείς επιλέγουμε τους ανθρώπους οι οποίοι θα μας διοικήσουν. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τον τομέα της υγείας, ένας τέτοιος άνθρωπος, τον οποίο τον χρησιμοποιούμε ως παράδειγμα και όχι ως πρόσωπο, έτσι, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται καθημερινά στη συγκεκριμένη τωρινή χρονική συγκυρία να λύσει προβλήματα σε ένα τομέα όπως είναι η υγεία, χωρίς στη ζωή του να έχει ασχοληθεί ποτέ με το αντικείμενο, ούτε να το έχει σπουδάσει, ούτε να το έχει εξειδικεύσει με κάποιο τρόπο, για να ξέρει πραγματικά ποια είναι τα προβλήματα και πώς μπορούν να βοηθήσουν. Βέβαια, αυτό το βλέπουμε και σε άλλους τομείς. Για παράδειγμα, στον τομέα της δικαιοσύνης, οι πιο πολλοί διαχειριστές υπουργείων, οργανισμών που πέρασαν δεν είχαν καμία σχέση με τον τομέα της δικαιοσύνης, είχαν άλλα επαγγέλματα, άλλες δραστηριότητες. Στον τομέα, ας πούμε, της υγείας, πολλές φορές ποτέ δεν είχαν αναλάβει τις θέσεις αυτές τις κεραίες υγειονομικοί. Στον τομέα της δημόσιας τάξης επίσης ποτέ δεν είχαν αναλάβει υπεύθυνοι άνθρωποι που να γνωρίζουν από δημόσια τάξη, και γενικότερα μας διοικούν άνθρωποι οι οποίοι πολλές φορές κρίνονται ακατάλληλοι από θέμα εμπειριών και από θέμα κοινωνικής και πανεπιστημιακής επιμόρφωσης για να αναλάβουν τέτοιες κεραίες θέσεις. Ο κύριος αυτός λοιπόν δεν έχει καμία σχέση με τα υγειονομικά, και μάλιστα ένας τέτοιος άνθρωπος μπήκε σε μια διαδικασία, όπως το έβλεπα, να κρίνει ανθρώπους και να τους χαρακτηρίσει αγαήρευτους και τεμπέληδες, ενώ δεν έχει ούτε το γνωσιακό ούτε το επιστημονικό υπόβαθρο να τους κρίνει ως γιατρούς. Πράγμα το που δεν ξεκαθαρίστηκε αν τους κρίνει ως γιατρούς ή ως οντότητες άνθρωπους. Βέβαια, ένας γιατρός ο οποίος κατά τη γνώμη μου δουλεύει στο σύστημα υγείας, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να χαρακτηρίζεται τεμπέλης και αγαήρευτος, εκτός εάν είναι από αυτούς οι οποίοι, όπως γνωρίζετε, παίρνουν τα διάφορα φακελάκια για να εκβιάζουν τους ανθρώπους. Στη διάρκεια λοιπόν της κουβέντας, εκτός το ότι βγήκε στην επιφάνεια ότι ήταν τα εγγένεια για έναν άνθρωπο ο οποίος επένδυσε, μάλλον έδωσε λεφτά έναν ιδιώτη ο οποίος χαρακτηρίστηκε ενάρετος για μια καινούργια πτέρυγα του νοσοκομείου, και μας είπε ο κύριος αυτός ότι έπρεπε να πανηγυρίζουμε μάλιστα γι' αυτό και όχι να διαμαρτυρόμαστε. Έπρεπε ως κράτος και ως εργαζόμενοι να πανηγυρίζουμε που βρέθηκε ένας ιδιώτης
να προσφέρει τα χρήματα και όχι να διαμαρτύρονται οι εργαζόμενοι. Επίσης βγήκε στην επιφάνεια ότι ο συγκεκριμένος διαχειριστής θεωρούσε ότι η χειρουργία τα τελευταία 6 χρόνια που έχουν αναλάβει τη διοίκηση η δικιά του ομάδα πολιτικών έχουν μειωθεί κατά πολύ, οι αναμονές και αυτά, και γενικώς γίνονται περισσότερα χωρίς καμία, και βέβαια του απάντησε ο εργαζόμενος ότι λέει ψέματα, και όντως αυτό ήταν ένα ψευδές στοιχείο, γιατί ο συγκεκριμένος κύριος δεν λάμβανε υπόψη του ότι μέσα στην εξαετία τα αποτελέσματα μπορούν να παρουσιάζονται καλύτερα, γιατί είχαμε την επέλαση του COVID για 3 χρόνια. Επομένως, στα 3 χρόνια στο COVID δεν γίνονταν τόσο πολλά χειρουργία, με αποτέλεσμα τα στατιστικά στοιχεία να βγαίνουν περισσότερο. Επίσης, ένα άλλο στοιχείο που βγήκε στην επιφάνεια για το πώς διοικεί αυτή η ομάδα ανθρώπων που έχει αναλάβει να διοικεί τον τρόπο της, τον τομέα της υγείας, είναι ότι ενώ πανηγυρίζουν ότι έχει μειωθεί η λίστα αναμονής και ότι γενικότερα δεν υπάρχει και ότι γίνονται χειρουργία, αποκρύπτουν το γεγονός ότι έχουν θεσπίσει ένα έκτρωμα, έτσι χαρακτηρίστηκε και το χαρακτηρίζω και εγώ στο τομέα της δημόσιας υγείας, ότι ενώ πριν είχαμε τα φακελάκια και όποιος ήθελε να εγχειριστεί υπήρχε ο εκβιασμός με το φακελάκι, τώρα πλέον το φακελάκι το έχουν νομιμοποιήσει και γενικώς με τα απογευματινά χειρουργία, όποιος θέλει, για να μην πει σε λίστα αναμονής, θα μπορεί να πηγαίνει το απόγευμα. Μιλάμε για τη δημόσια υγεία της χώρας, έτσι. Θα μπορεί να πηγαίνει το απόγευμα, να εγχειρίζεται, και βέβαια όποιος δεν έχει τα χρήματα και να πληρώνει, και όποιος δεν έχει τα χρήματα να πηγαίνει σε λίστα αναμονής, και αν δεν προλάβει να πεθαίνει. Αυτά τα θέματα σε γενικές γραμμές αναπτύχθηκαν και υπόθηκαν, και βέβαια εδώ αυτό που θέλουμε να κρατήσουμε είναι το νούμερο 1, ότι αυτό που υπόθηκε από το συγκεκριμένο υπεύθυνο διαχειριστή, ότι ενώ έπρεπε να πανηγυρίζουμε σε μια τέτοια εκδήλωση και όχι να διαμαρτυρόμαστε που ένας ενάρετος ιδιώτης χάρισε τα λεφτά του στο δημόσιο για να φτιαχτεί μια καινούργια πρέγραμμα. Το νούμερο 1 πρέπει να κρατήσουμε είναι αυτό. Το νούμερο 2 είναι ότι τα ράτζα τελειώσανε, μάλλον δημιουργήθηκαν και αυξήθηκαν όταν κλείσανε πολλά λιμνοδονοσοκομεία, και γενικώς χωρίς να υπάρχει στελέχωση στην τριτοβάθμια υγεία, με αποτέλεσμα πολλοί να καταφεύγουν στην πρωτοβάθμια. Και το άλλο που θέλαμε να κρατήσουμε εδώ είναι το πώς διαχειρίζονται τον ανθρώπινο πόνο κάποιοι από τους εργαζόμενους υγειονομικούς, βέβαια με την συμπόρευση και την συμπαράσταση του κράτους, δημιουργώντας αυτό το έκτρωμα των απογευματινών ιατρίων, όπου κάποιος πρέπει να πληρώσει στη δημόσια υγεία για να μπορεί να εγχειριστεί. Έτσι λοιπόν, κύριοι, παιδιά, αυτό που θα ήθελα εδώ να μας μείνει είναι, σε συνέχεια των προηγούμενων συζητήσεων που έχουμε κάνει, είναι ότι το πόσο σημαντικό είναι εμείς και γενικότερα οι νέοι να λαμβάνουν τις τύχες τους στα χέρια τους. Θα πρέπει οι παιδιά, ξαναλέω, να συνεχίζετε να συμμετέχετε στις εκλογικές διαδικασίες επιλογής ανθρώπων που θα μας εκπροσωπήσουν, γιατί αν δεν συμμετέχετε, συνέχεια θα έχουμε τέτοια φαινόμενα. Θα διοικούμαστε από ανθρώπους άσχετους, ανίκανους, οι οποίοι το μόνο που τους βολεύει και τους συμφέρει είναι το προσωπικό τους συμφέρον και η οικονομική τους εξέλιξη, χωρίς να κοιτούν το κοινό καλό. Δεν μπορείς να λες ότι κοιτάς το κοινό καλό όταν υιοθετείς μια πολιτική απογευματινών ιατρίων και χειρουργείων σε ένα σύστημα δημόσιας υγείας, το οποίο λες όποιος θέλει γρήγορα και άμεσα πρέπει να πληρώσει. Εκβιαστικά πάνω, δεν μιλάμε για
μια απαλωτρίωση ενός δρόμου, δεν μιλάμε για μια μεταβίβαση ενός οικοπαίδου, μιλάμε για την ανθρώπινη υγεία, μιλάμε για τη ζωή. Είναι τα πράγματα πάρα πολύ σοβαρά. Δεν μπορείς να λες υιοθετώ και βέβαια έχοντας υιοθετήσει ένα τέτοιο έκτρωμα, έχοντας τέτοιες απόψεις, να κουνάς και το δάχτυλο σε ανθρώπους οι οποίοι καθημερινά δίνουν τη ζωή τους, πραγματικά δίνουν τη ζωή τους και δεν υπάρχει ζωή για αυτούς, και μιλάω για τους γιατρούς, ό,τι κι αν είναι αυτοί που πολεμάνε καθημερινά να ζώσουν ζωές, και χωρίς να έχεις καμία εξειδίκευση, καμία ειδικότητα, καμία εκπαίδευση, κανένα επαγγελματικό στοιχείο επάνω σου, να τους λες, στον τομέα αυτό εννοώ, να τους λες αχαήρευτους και τεμπέληδες. Έστω και κάποιοι να ήταν μέσα από την ομάδα που πήγε διαμαρτυρηθεί αχαήρευτους και τεμπέληδες, δεν έπρεπε να πεις τίποτα και να κάτσεις να ακούσεις ποια είναι τα προβλήματα, να τα ακούσεις και να κοιτάξεις να τα λύσεις. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ για αυτόν τον κύριο, τον οποίο κάνω οτιδήποτε προσπάθεια μπορώ να μην τον χαρακτηρίσω, και δεν πρέπει να τους χαρακτηρίζουμε, δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν η επιλογή η οποία γίνεται από εμάς. Αυτός ο κύριος λοιπόν και ο κάθε τέτοιος κύριος, αντί να κάτσει, εκεί έχουμε φτάσει κύριοι, να σκύψει το κεφάλι, τα μάτια του κάτω και να ακούσει και να ζητήσει ένα συγγνώμη γενικότερα από αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους και δεν τους παρέχονται καν τα μέσα, παρόλα αυτά κάθεται και τους βρίζει και τους λιδωρεί, και βέβαια ρίχνει και την αξιοπιστία του, την αξιοπιστία που μπορεί να έχουν έναντι στο κοινό, το οποίο το κοινό πρέπει ήδη να το πείσουν ότι πρέπει να είναι γιατροί τους και να το κάνουν καλά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κύριε λοιπόν να καταλάβουμε και κάποιες καταστάσεις να μπορέσουμε να τις κατανοήσουμε και να δούμε ποιο είναι το σωστό, το λογικό και το δίκαιο. Το δίκαιο δεν είναι να έχουμε ανθρώπους να μας διοικούν οι οποίοι να λιδωρούν ανθρώπους όπως είναι γιατροί στη δημόσια υγεία, και μάλιστα χωρίς να έχουν καμία εξειδίκευση, ιδιότητα, να μπορούν να τους κρίνουν εργασιακά. Ο κύριος συγκεκριμένος και οι κύριοι αυτοί που διοικούν, μετά από 4 χρόνια μπορεί να λείπουν, μετά από 2 χρόνια μπορεί να τους αλλάξουν θέση. Οι γιατροί όμως είναι εκεί και θα συνεχίζουν να είναι εκεί και πρέπει να συνεχίσουν να είναι εκεί για να υπάρχει δημόσιο σύστημα υγείας. Δεν μπορεί λοιπόν κανείς να τους κουνάει το δάχτυλο, θα πρέπει όλοι να τους σεβόμαστε για το έργο που παράγουν και να τους υπολογίζουμε και να τους υποστηρίζουμε. Θα πρέπει το κράτος σε καμία περίπτωση να μην αφήνει οι υγειονομικούς να διαμαρτύρονται για οικονομικές συνθήκες. Θα πρέπει σε αυτούς τους ανθρώπους να τους παρέχονται όσο το δυνατόν περισσότερα εχέγγυα, να μην φτάνουν στο σημείο να καταλήγουν έστω και κάποιοι, γιατί δεν είναι όλοι, είναι κάποιοι στα φακελάκια, και να λιδωρούν τον κόσμο και να τους εκβιάζουν για την υγεία. Θα πρέπει η μισή τους να είναι πάρα πολύ υψηλή, αντάξει στο κοινωνικό αποτύπωμα και έργο που επιτελούν. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό είναι πολιτική, και όχι να βγαίνεις και να τους κολλάς το δάκτυλο ότι είστε αχαήρευτοι με και τεμπέληδες έχοντας αγκαλιά έναν ιδιώτη. Τώρα πάμε στο θέμα του ιδιώτη. Το θέμα του ιδιώτη λοιπόν, ανέφερε αυτός ο άνθρωπος ότι θα έπρεπε να μην γίνουν επεισόδια, ήταν μια γιορτή, ότι ένας καλός και ενάρετος συμπολίτης μας, κάπως έτσι το είπε, δεν είμαι σίγουρος, αλλά αυτό κατάλαβα εγώ, ένας καλός και ενάρετος συμπολίτης μας δώρισε τα λεφτά του και τον ευρήκαμε και μας έδωσε λεφτά και πανηγύριζε γι' αυτό. Καταρχήν το γεγονός το ότι πανηγυρίζουμε και επιτρέψαμε σε έναν ιδιώτη να χαρίσει τα χρήματά του δεν έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, να γίνει. Όταν λέμε ότι είμαστε σοβαρό κράτος, όποιος και να προσφέρει, ό,τι και να προσφέρει, το κράτος μπορεί κάλλιστα να ενηγηθεί. Είναι εντελώς υποτιμητικό
για ένα κράτος να έρχεται, κατά τη γνώμη μου, πάντα ένας ιδιώτης να προσφέρει κάτι, να φτιάξει το οποίο δεν μπορεί να το φτιάξει το κράτος, και να προσφαίνεται και να φαίνεται η αδυναμία και η ελληματική πολιτική που ασκεί, ή η ελληματική στάση που μπορεί να ασκεί ένα κράτος ή να έχει ένα κράτος. Δηλαδή το βρίσκω πάρα πολύ υποτιμητικό, κυρίως στο θέμα της υγείας προσωπικά, να λέμε ότι παίρνουμε λεφτά από ιδιώτες για να φτιάξουμε ένα νοσοκομείο ή να δώσουμε μέσα στους γιατρούς να κάνουν τη δουλειά τους. Να πάρουμε λεφτά ή να κάνουμε μια δωρεά από έναν ιδιώτη να μας φτιάξει ένα έργο σε ένα αδρευτικό, για παράδειγμα, σε ένα χωριό, ναι, να το δεχτώ, αν και εκεί έχω τις ενστάσεις μου γενικότερα για την ιδιωτική πρωτοβουλία, ναι. Ή να το φτιάξει ο ιδιώτης από μόνος του, αυτό είναι για μένα το σωστό, χωρίς την παρέμβαση καθόλου του κράτους. Απλώς το κράτος να του δώσει, ναι, εκεί συμφωνώ. Δεν μπορούμε να λέμε όμως και να πανηγυρίζουμε ότι βρέθηκε ένας ιδιώτης να μας δώσει χρήματα για να φτιάξουμε κάτι στον τομέα της υγείας. Αυτό είναι εντελώς απαράδεκτο και αποτελεί τεράστια αποτυχία του κράτους δικαίου που μας διέπει. Είναι τεράστια αποτυχία αυτό. Δεν μπορούμε να πανηγυρίζουμε λοιπόν, παιδιά, γι' αυτό. Εδώ όμως θα πρέπει να αποκαλύψουμε και να καταλάβουμε ότι υπάρχει ένα σχέδιο, κατά τη γνώμη μου, και αυτό είναι ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο, το οποίο έχει να κάνει με τι, κατά τη γνώμη μου πάντα, και βέβαια η πορεία της ιστορίας και τα γεγονότα επιβεβαιώνουν τη γνώμη μου και τη γνώμη πολλών ανθρώπων που έχουν η ίδια γνώμη, είναι ότι η κρατική περιουσία γενικότερα είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό asset. Είναι περιουσία, έχει δημιουργηθεί. Ο σκοπός λοιπόν ποιος είναι? Είναι η απαξίωσή της με οποιοδήποτε δυνατό τρόπο, για να μπορέσει αυτή να περάσει σε χέρια ιδιωτών. Σύμφωνα με το σκεπτικό των ανθρώπων που μας διοικούν, αυτών των ανθρώπων που μας διοικούν τώρα, και γενικότερα αυτού του τύπου των ανθρώπων που συμμετέχουν στα κοινά, είναι το κράτος να λειτουργεί με όσο το δυνατόν λιγότερες παροχές και να υπάρχει περισσότερο ιδιωτική πρωτοβουλία. Αυτό δεν είναι σωστό. Όπως λοιπόν είναι τώρα δομημένο το κράτος, η κοινωνία στην οποία ζούμε, τα νοσοκομεία, τα σχολεία, γενικότερα όλες οι κοινωνικές παροχές είναι περιουσία του ελληνικού λαού. Δεν μπορούμε να τη δώσουμε στους ιδιώτες. Τα πανεπιστήμια είναι περιουσία του ελληνικού λαού. Τα κτίρια, οι εγκαταστάσεις, δεν μπορείς να έχεις πλάνο, γιατί αυτό είναι στην πραγματικότητα. Να έχεις πλάνο να τα απαξιώσεις, να τα υποβαθμίσεις και να τα δώσεις στην κατοχή του ιδιώτη. Να κερδίζει ο ιδιώτης και βέβαια να φτάνουμε σε σημεία να λέμε έχεις λεφτά ζεις, δεν έχεις λεφτά πέθανες. Αυτό είναι γενικότερα, πιστεύω, ο στόχος και βέβαια η πρακτική των ανθρώπων που μας διοικούν. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να πανηγυρίζουμε γιατί ένας ιδιώτης βρέθηκε. Ο ιδιώτης είναι ιδιώτης, κάνει τη δουλειά του και πολύ καλά κάνει, δεν το κατηγορούμε. Εμείς όμως ως κοινωνία θα πρέπει να παρέχουμε ασφαλιστικές δικλείδες σε κοινωνικά μέσα και κοινωνικά αγαθά, να μην τα διαπραγματευόμαστε για το αν θα δώσουμε όλη μας την προσοχή ή όλο μας το είναι ή όχι. Θα πρέπει στον τομέα της υγείας, στον τομέα της εκπαίδευσης, στον τομέα της νεολαίας, δεν θα πρέπει να κάνουμε εκτός, κατά τη γνώμη μου. Θα πρέπει να παλεύουμε έτσι ώστε όλες οι κοινωνικές παραγές να δίνονται στον άνθρωπο στο έπακρο και να υπάρχουν κοινωνικές παραγές. Να μην λέμε δηλαδή ότι έχουμε δημόσια
και όχι δωρεάν υγεία. Η υγεία θα πρέπει να είναι δημόσια και δωρεάν. Δεν πρέπει να μπαίνει στο ζύγι το αν θα μπει ο ιδιώτης ή όχι. Το σχέδιο λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, παιδιά, είναι αυτό. Θα πρέπει να το καταλάβουμε, και ανθρώπους τέτοιους δυστυχώς η κοινωνία μας τους έχει αποδεχτεί και τους βλέπει καθημερινά, τους βλέπουμε, και βέβαια δεν έχουν καμία προκατάληψη, κανένα φραγμό να μιλούν με άδικο και εντελώς προκλητικό τρόπο απέναντί μας, και γενικώς να προσπαθούν να μας πείσουν ότι το λάθος, το άδικο είναι και το σωστό. Αυτό δεν γίνεται, παιδιά. Αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Και πώς θα σταματήσει? Θα σταματήσει όταν εμείς πάρουμε τις τύχες στα χέρια μας και πάμε και συμμετέχουμε με σωστά κριτήρια, και δεν αφήνουμε τη χώρα μας, την κοινωνία μας να είναι έρμεο οποιοδήποτε ανθρώπου τέτοιου όπως ο συγκεκριμένος κύριος και οι συγκεκριμένοι κύριοι που είναι αυτή τη στιγμή στη διαχείριση της κοινωνίας μας, και με ψέματα, με ύβρις, γενικώς με μη πληρώντας κριτήρια πολλές φορές αξιοκρατικά, χωρίς καμία δικαιοσύνη, τα κάνουν τα πράγματα έτσι να φαίνονται και να υποφελούνται μόνο οι λίγοι. Και οι αυτοί, τους ξαναλέμε κύριοι, ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι κάποια εθνική αντιπροσωπεία, δεν είναι κάποια εθνική της χώρας μας. Είναι άνθρωποι ιδιώτες που ήρθαν και από ό,τι φαίνεται λειτουργούν υπέρ μόνο ιδιωτών και όχι του κοινωνικού συνόλου. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να παλέψουμε τέτοιοι άνθρωποι να μην μπορούν να φτάσουν σε τόσο υψηλά κοινωνικά επίπεδα και διοικητικά επίπεδα, έτσι ώστε να μας εκπροσωπούν. Η εκπροσώπησή μας πρέπει να γίνεται από ανθρώπους πάρα πολύ σωστά επιλεγμένους, με σωστά κριτήρια, ανθρώπους ικανούς, οι οποίοι έχουν δώσει τα διαπιστευτήριά τους βάσει του κοινωνικού αποτυπώματος που έχουν αφήσει πριν εκλεγούν, και βέβαια θα πρέπει όλοι μαζί να παλέψουμε έτσι ώστε αυτά τα κριτήρια συμμετοχής ανθρώπων για να μας εκπροσωπήσουν να γίνουν πιο αυστηρά, με πολύ σημαντικό αποτύπωμα δικαιοσύνης και υγείας στη συμμετοχή. Δεν μπορούν να αναλαμβάνουν τις τύχες μας άνθρωποι οι οποίοι είναι άσχετοι, οι οποίοι είναι πάρα πολύ αλαζόνες, υπερόπτες και δεν έχουν κανένα αίσθημα δικαιοσύνης, ισότητας και ανθρωπιάς μέσα τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δυστυχώς το συγκεκριμένο περιστατικό με στεναχώρησε πάρα πολύ ως Έλληνας και γενικώς ως άνθρωπος μιας κοινωνίας ισότητας και δικαιοσύνης. Ντράπηκα πάρα πολύ, στεναχωρήθηκα που άκουσα έναν κορυφαίο κρατικό λειτουργό να αποκαλεί ανθρώπους οι οποίοι παλεύουν καθημερινά και σώζουν ανθρώπους, να τους αποκαλούν αχαήρευτους και τεμπέληδες. Όπως επίσης ως μέλος αυτής της κοινωνίας στην οποία ζούμε στεναχωρήθηκα πάρα πολύ όταν επίσης είδα έναν κρατικό λειτουργό να κουνάει το δάκτυλο σε έναν υγειονομικό μάλιστα και άνθρωπο χειρούργο, ο οποίος το πιο πιθανόν αφού τελείωνε τη συζήτηση θα πήγαινε πάλι να χειρουργήσει ανθρώπους, να του κουνάει λοιπόν αυτός ο ανώτατος κρατικός λειτουργός το δάκτυλο και να του κάνει υποδείξεις για το πώς πρέπει να γίνονται τα χειρουργεία και αν τα απογευματινά χειρουργεία με τον άνθρωπο να πληρώνει για τον πόνο του είναι σωστά ή όχι. Ένα άλλο πάλι επίσης παρόμοιο πράγμα που με θλίβει είναι όταν βλέπουμε ανθρώπους που θεωρούνται το top κομμάτι της κοινωνίας μας. Και ποιοι είναι αυτοί κύριοι άνθρωποι, top κομμάτι της κοινωνίας μας, τους οποίους επιλέγουμε και τους θέλουμε να είναι άρτια, εκπαιδευμένοι, καταρτισμένοι και γενικώς να έχουν συμπεριφορά αδαμάντινη απέναντι προς όλες τις κατευθύνσεις, είναι οι άνθρωποι που βρίσκονται στη διαχείριση, η κρατική λειτουργή όλης πάσης φύσεως, ακόμα και στρατιωτική. Και στο κομμάτι στο στρατιωτικό είναι πάρα πολύ θλιβερό
να βλέπεις ανθρώπους με τεράστια εξειδίκευση και με τεράστιες γνώσεις και να τους συμπεριφέρονται οι κρατικοί λειτουργοί, οι διοικητές, διαχειριστές στα διάφορα υπουργοί, να τους φέρονται με έναν απαξιωτικό τρόπο και ποταπό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και έχουμε φτάσει στο εντελώς αντίθετο. Αντί αυτοί οι κρατικοί λειτουργοί να χαιρετούν οι ίδιοι και να υποκλίνονται απέναντι σε ανθρώπους που φοράν τη στολή του κρατικού λειτουργού και είναι πραγματικά η εθνική Ελλάδος της χώρας μας, και αυτό δεν έχει να κάνει ούτε με δεξιά ούτε με αριστερά, είναι η πραγματικότητα. Άνθρωποι οι οποίοι είναι πραγματικά εθνική Ελλάδος φορώντας μια στολή όπως η στολή του αστυνομικού, του στρατού ξηράς, του ναυτικού, του πολεμικού ναυτικού, της πολεμικής αεροπορίας, αντί έχουμε φτάσει στο σημείο αυτοί οι άνθρωποι να υποκλίνονται απέναντι στους υπουργούς και τους διάφορους πολιτικούς εκπροσώπους, ενώ οι υπουργοί και οι πολιτικοί εκπρόσωποι θα έπρεπε να υποκλίνονται απέναντι αυτούς τους ανθρώπους. Η κοινωνία μας λοιπόν έχει φτάσει στο εντελώς ανάποδο άκρο και βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντιληφθούμε ότι θα πρέπει, ξαναλέω, να ασχολιόμαστε με το να τα αλλάξουμε αυτά τα πράγματα. Τώρα τους τρόπους τους έχουμε εξηγήσει, σας είπα, έχουμε πει ποιος είναι ο σωστός τρόπος κατά τη γνώμη μου, χωρίς βία, με συμμετοχή όμως σε όλες τις πτυχές της κοινωνίας μας, με προσωπική συμμετοχή στο άδικο, συμμετοχή και παρεμβατικότητα, να μην σιωπούμε. Αυτά ήθελα να σας πω, κύριοι και κυρίες, παιδιά, χωρίς να θέλω να σας κάνω το καθηγητή, ούτε το δάσκαλο, ούτε να σας υποδείξω τι να κάνετε. Σας λέω τον τρόπο μου, τη σκέψη μου, τον τρόπο σκέψης μου. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπορώ να επηρεάσω τους ανθρώπους προς το καλό και να μπορώ να αφήνω κι εγώ ένα θετικό αποτύπωμα που θα μπορώ να βοηθήσω κάποιους ανθρώπους. Πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν σε αυτή τη ζωή, κύριοι, να παραμένουμε ταπεινοί και γενικώς να προσπαθούμε να βοηθούμε πραγματικά ανθρώπους και να μην σκεφτόμαστε μόνο τη δικιά μας βόλεψη και γενικώς καλοπέραση και βολή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας, εύχομαι να είστε καλά, να μάχεστε και γενικώς να επεμβαίνετε σε οτιδήποτε άδικο και στραβό σας συμβαίνει. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ.